Φθινοποράκι Μιχάλη μου και μαζευτήκαμε στο σπίτι. Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Σήμερα θα φτιάξω νηστίσιμη μπογάτσα, όπως την κάνω εγώ βέβαια. Διότι ο γιος μου λέει ότι «Μάμα, λίγο διαφορετική η μπογάτσα που τρώμε έξω». Σίγουρα είναι διαφορετική. Διαφορετική. Εγώ θα δείξω, Γιάννη μου, του λέω, τη συνταγή που σας έφτιαχνα από μωρά. Διότι είναι πολλά ωραία και είναι και νηστίσιμη. Τα υλικά μας είναι απλά. Πρώτα απ' όλα είναι η σφολιάτα. Είναι η νηστίσιμη χωρίς βούτυρο, διότι όπως έχω πει είναι νηστίσιμη η συνταγή τούτη. Έχει 2 φύλλα μέσα που θα την ανοίξουμε και είναι 850 γραμμάρια. Σημειωτέων ότι ήταν στην κατάψυξη, αλλά από τώρα και στο εξής θα την βάλω στο ψυγείο μου κάτω και αύριο που θα την χρησιμοποιήσω, Μιχάλη μου, πριν να την χρησιμοποιήσω 2 ώρες, θα την βγάλω από το ψυγείο. Να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου για να μπορώ να την χρησιμοποιήσω. Τα υπόλοιπα υλικά. Εδώ έχω βάλει 1125 ml νερό, δηλαδή είναι 4,5 φλιτζάνια. Σαν αυτά. Παντού τα ίδια φλιτζάνια χρησιμοποιούμε. Ή τα ίδια ποτήρια. Ακριβώς. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε τα φλιτζάνια μας. Είπαμε 1125 ml νερό. Εδώ είναι 230 γραμμάρια η ζάχαρη, η άσπρη κρυσταλλική, 1 φλιτζάνι. Εδώ είναι 1 φλιτζάνι σιμιδάλι. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το λεπτό, τούτο είναι λεπτό το σιμιδάλι μου, αλλά και το άλλο κάνει τη δουλειά του. Έχει φορές που το χρησιμοποιήσω στο πιο χοντρό. Ναι. Εδώ έχουμε 170 γραμμάρια το σιμιδάλι μας. Μετά που θα την τελειώσουμε είναι η ζάχαρη μας άχνη, η κανελίτσα μας και 10 ml ανθόνιο ροδόσταγμα, ό,τι έχουμε σπίτι μας, απλώς είναι για να λείψουμε την πιατέλα μας. Και επίσης θέλουμε και 2 πιατέλες, είναι η μικρή που θα κάνω την κρέμα, αλλά χρησιμοποιώ τούτη που μπορεί και μπαίνει μέσα στην άλλη. Γιατί υπάρχει ο λόγος, να το δείτε τον λόγο μετά. Ναι. Και είναι διαστάσεων 21 επί 29 εκατοστόμετρα. Είναι 21 επί 29. Το ύψος είναι 3 πόντους. Το μεγάλο δοχείο είναι 23 το πλάτος. 23 είναι το πλάτος. Επί 33 και 5 το ύψος. Σαντιμέτρα. Αφήσαμε πίσω τις βανίλιες. Ναι. Έχουμε και τις 2 βανίλιες μας. Έχω και το βοηθό μου. Λείπει μας ο Ρόκης σήμερα. Έμεινε στο χωριό ο Ρόκης. Έχουμε και 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια κάθε μια. Και πάμε για την εκτέλεση. Εντάξει, θα το αφήσω έξω, διότι θα το χρησιμοποιήσω αύριο. Αργότερα. Ναι, αύριο. Διότι θα μου κρυώσει η κρέμα, Μιχάλη, θα την βάλω στο ψυγείο και θα την χρησιμοποιήσω αύριο. Πότε πάει στο ψυγείο. Πάει στο ψυγείο, θα την αφήσω έξω από τα σήμερα. Πάμε και συνεχίζουμε με την κρέμα. Θα πάμε στο γκάζι. Στο γκάζι μας. Πάμε, τούτο να μην μιλάμε, να καλύψουμε. Τι θα κάνουμε πρώτα. Πρώτα θα βάλω τη ζάχαρη μου μέσα στο κρύο νερό. Στο κρύο νερό να κοχλάσει. Θα βάλουμε τη φωτιά μας. Άναψες λοιπόν τη φωτιά. Τώρα για τη ζάχαροπλαστική μας δεν τα χρησιμοποιούμε και στην μαγειρική. Δεν πρέπει να παίρνουν μυρωδιές που τα φαγιά. Ξεκίνησες με δυνατή φωτιά. Ναι. Έχει διαλυθεί η ζάχαρη. Άστο να κοχλάσει λίγο. Αλλά περιμένει να δεις έτσι μικρές τους καλούδες. Ναι, είναι και πολλά απλή κρέμα. Θα χαμηλώσεις τη φωτιά όταν θα βάλεις το σιμιδάλι. Το σιμιδάλι. Για να μπορέσω να το χτυπήσω καλά. Άρα ξεκινάς με δυνατή φωτιά, βάζεις τη ζάχαρη, την ανακατεύεις, διαλύεται η ζάχαρη. Μόλις ζεσταθεί λίγο το... να ζεσταθεί. Θα χαμηλώσεις τη φωτιά και θα προσθέσεις σιγά σιγά το σιμιδάλι. Και θα το ανακατεύεις σιγά σιγά. Και πρέπει να ανοίξει. Πρέπει να ανοίξει το σιμιδάλι. Να βγάλει φουσκάλες και συνεχίζουμε ακόμα 10 λεπτά να το χτυπούμε. Να το ανακατεύεις. Ναι, για να ανοίξει ωραία το σιμιδάλι μας. Έχω και άλλα γλυκά με σιμιδάλι. Είναι τα τρίγωνα με σιμιδάλι. Ναι. Είναι ο χαλβάς ο σιμιδαλίνιος, ο νηστίσιμος. Ναι. Τώρα και τούτο με σιμιδάλι. Τούτα είναι νηστίσιμα όλα. Αλλά είναι εξαιρετικά. Με τροφιλούσα το Δευτέρι μου, όπως λέει ο Μιχάλης. Τις σημειώσεις το συνταγός. Το χρόνο των πολλών. Και έπεσα πάνω στην μπουγάτσα
Λέω του Μιχάλη, ναι, γκάμω. Είναι πολλά ωραία του τυπουβάτσα, γίνεται πολλά ωραία. Ακούετε, θωρείς το. Ναι, Μιλά σου ότι ζεστάθηκα. Ζεστάθηκα. Βλέπω σημάδια ότι ζεστάθηκε. Ναι. Θα το πάμε με μπιφτό σιρόπι. Άρα χαμηλώνεις τώρα τη φωτιά στο μέτριο. Χαμηλώνω το στο μέτριο, μπράβο. Και ρίχνω λίγο για να κατέβω. Μπορεί και πιάνεις που για μέ. Ναι, το σιμιδάλι. Το σιμιδάλι μου. Είναι το λεπτό, είπες του τον. Λεπτού είναι το. Αλλά και με το άλλο είναι και πούσι πρόβλημα. Ανακατεύεις λοιπόν. Τώρα που μπήκε μέσα μπορούμε να το ξαναδυναμώσουμε. Είναι την ώρα που το ρίχνουμε παραπάνω. Εν τω μεταξύ έβαλα και μεγάλη κατσαρόλα, εν καλύτερα να κάνει φουσκάλες, να φύγουν το άσπρος ο αφρός. Χαμηλώνομαι, έλα να δεις που αφρίζει. Χαμηλώνομαι. Ναι. Χαμηλώνομαι, θέλουμε την κατσαρόλα μας να είναι λίγο μεγάλη, μην την βάλετε σε μικρή κατσαρόλα να σας φτιάξω. Να έχει βάθος λοιπόν. Να έχει βάθος, διότι επάθαμε τα Μιχάλη μου. Και μάθαμε. Εμπάθαμε και μεταδίδουμε τα και παρακάτω. Βλέπεις που έκατσε. Έκατσε επειδή χαμηλώσες τη φωτιά λίγο. Χαμηλώσα τη φωτιά μου, ναι. Να μην μου αφρίσει να φύγει πάνω. Να φύγει τέλειο ο αφρός σε λίγο. Άμα τα δουλέψουν Μιχάλη, θα μάθουν. Οι πιο μικρές. Οι μεγάλες σαν εμάς ξέρουν τα. Τα λέω για τις ηλικίες τις δικές μας. Τα λες περισσότερο για τις νεαρότερες. Νεαρές κοπέλες. Εδώ Μιχάλη να δεις που αρχίζει το πλαπ-πλαπ. Ναι, αρχίσαν οι φουσκάλες. Αρχίσαν οι φουσκάλες, αλλά πολύ γρήγορα αναλόγως. έτσι είναι, αλλά να το ανακατεύει και ένα δεκάλεπτο. Έτσι με χαμηλή τη φωτιά να ανοίξει καλά. Να ανοίξει καλά. Άρα να πιάσω ώρα λοιπόν. Βλέπω και 44, να περιμένουμε μέχρι το και 54. Και να πεταχτούμε στην κάμερα νομίζω. Είδες που σου πω ότι θέλει βαθιά κατσαρόλα. Ναι. Είναι η βαθιά που κάνουμε σούπα. Ναι, αλλά εντάξει, έχει το βάθος. Έχει το βάθος της. Είναι πια μια μικρή κατσαρολίτσα για να το κάτσω μέσα. Παρόλο που το χώρο είναι μικρή. Και ο άσπρος αυτός έφυγε. Αφού σου λέω. Να χαμηλώσεις κι άλλο τη φωτιά. Ναι, έχει άλλο. Στο μίνιμουμ. Το μίνιμουμ. Άλλαξες μάτι. Άλλαξα μάτι Μιχάλη μου. Σε πιο χαμηλή είναι ακόμα φωτιά. Το πιτσικλά. Έκαμε φουσκάλες, αλλά θα συνεχίσω ακόμα 10 λεπτά να το χτυπώ, να ανοίξει το σιμιγάλι για να γίνει ωραία η κρέμα μας. Ανακατεύουμε να. Συνεχώς δηλαδή. Ναι, για να ανοίξει. Αυτά τα 10 λεπτά θα ανακατεύεις συνεχώς με πολύ χαμηλή φωτιά. Ναι. Όσο πιο χαμηλή φωτιά γίνεται. Ωραία, να σε αφήσω νομίζω. Έτσι. Εντάξει. Και άμα τελειώσεις φώναξε μου. Πολύ καλό. Και 7 το άνοιξε ωραία, επειδή ήταν λεπτό το σιμιγάλι μας, να το σβήσω. Άρα στα 7 λεπτά σβήσαμε το. έσβησες τη φωτιά. Είναι ωραία, δε τι ωραία που άνοιξε. Είδες ότι άνοιξε καλά. Δε τι ωραία κρέμα. Και θα βάλεις τις βανίλιες τώρα. Τις βανίλιες μας. 2 βανίλιες λοιπόν. 2 βανίλιες. Πάει τη δεύτερη. 2 βανίλιες λοιπόν. Να κατέβουμε πολλά καλά. Με σβηστεί τη φωτιά, Μιχάλη. Μάλιστα, έχει σβήσει τη φωτιά. Έχουμε σβήσει τη φωτιά. Μύρισαν οι βανίλιες, Ναι. Να κατέβουμε το καλά, να πιάσει παντού η βανίλια μας. Ωραία. Και τώρα θα το γύρισεις στη μικρή την πιατέλα. Ναι, στη μικρή τώρα. Θα κατεύτηκε. Πάμε στην πιατέλα. Πάμε στην πιατέλα. Μάλιστα, βάζεις το αθώο νερό λοιπόν. Βάζω το αθώο νεράκι. Ροδόσταγμα εγώ βάλα. Με ροδόσταγμα. Φίλες μου, όσο μείνει, πάει μέσα στην κρέμα. πια της αρώμα. Βέβαια. Είναι τα ωραία κρέμα που γίνει. Και ρίχνουμε τη. Βλέπω, έμπειρας. Ωραία, θα την πάρεις λοιπόν όλη. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε. Η κρέμα μας είναι ζεστή. Θα την αφήσω έξω να κρυώσει και μετά θα την βάλω στο ψυγείο. Και θα την χρησιμοποιήσω αύριο. Μετά από 2-3 ώρες θα πάει στο ψυγείο. Ναι. Φίλες και φίλοι μου, έχει κρυώσει. Ήδη έπηξε. Είναι έτοιμη. Πλαστική μεμβράνη και ψυγείο. Και αύριο να την χρησιμοποιήσω. Αύριο να δούμε τη συνέχεια. Για απόψε. Αύριο πάλι. Συνεχίζουμε. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε να κάνουμε την μπογάτσα μας.
Όπως σας έχω πει και προηγουμένως, ήταν κατάψυξη. Εχθές το κατέβασα κάτω στο ψυγείο και σήμερα το πρωί, περίπου 2 ώρες πριν αρχίσω να κάνω την μπουγάτσα μου, το έχω έξω από το ψυγείο για να πάρει τη θερμοκρασία του δωματίου. Το ίδιο και την κρέμα, την είχα στο ψυγείο με την πλαστική της στη μεμβράνη. Τούτη πριν καμιά ώρα την έχω βγάλει. Εντάξει, η ώρα που σας λέω είναι ενδεικτική. Δηλαδή, αν έχει χειμώνας, να την βάλετε λίγο πιο νωρίς. Όπως και τη σφολιάτα, όπως και την κρέμα. Να μείνουν περισσότερη ώρα εκτός ψυγείου. Μπράβο, αυτό. Και ανάψεις το φούρνο τώρα. Τώρα ανάψουμε το φούρνο στους 180 βαθμούς στον αέρα. Ανάψαμε τον. Θα τον περιμένουμε. Θα τον περιμένουμε. Τι έκανουμε τώρα. Τώρα να ανοίξουμε τη σφολιάτα μας. Θα πιάμε και τα μαλλιά μας. Έχει και λίγο θόρυβο σήμερα. Είμαστε Λέμεσο. Απουσιάζει ο Ρόκης μας σήμερα που δάμε. Αφήκαμε τον ακόμα λίγο στην εξοχή τον Ρόκη μαζί με τους φίλους του. Μας τον προσέχει γειτόνισσα. Ο Ρόκης είναι πονηρός. Άρα μου, το καρφούλι μου. Γυρίζει τη γειτονιά όλη. Έχει φιλίες παντού. Αγαπούν τον όμως, επειδή είναι έξυπνος και καλός. Θα ανοίξουμε το ένα το φύλλο προς το παρόν. Για να δω πώς είναι. Εξεπάγωσε Μιχάλη μου το φύλλο, μέσα σε πλαστική μεμβράνη. Δεν είναι πολύ λεπτό φύλλο. Όχι, τούτο είναι σφολιάτα. Ένα λεπτό Μιχάλη μου. Τώρα, κάνω τη σε 2 κομμάτια εγώ και ψήνω τη. Άρα κόβεις την κρέμα σου στα 2. Ναι, νομίζω θα μου βγει καλή. Ξεκολλούμε τη λίγο από τα πλάινα. Θα την βάλω στο μισό το φύλλο. Θα την βγάλω τη μισή. Νομίζω θα μου βγει ωραία. Μπαίνει στο μισό. Κάθεται. Τώρα που έσφιξε είναι περίπου 1,5 εκατοστό. Μα έτσι περίπου. Α, τη μισή είναι έτσι, τη διπλώνεις. Ναι, τη μισή. Βγάλουμε την πλαστική μας στη μεμβράνη. Αυτό που περισσεύει. Να το κόψω Μιχάλη μου. Είναι ωραία να διπλωμένο πολύ. Α, θα μας κάνεις και καμιά χαλουμοτούαν όπως μου έκαμε την άλλη φορά. Ναι. Τελείω το με την πλαστική μου μεμβράνη τούτο, να μην μου Για να στεφνώσει μην και να το στεφνώσει. χρησιμοποιήσω. Και τώρα θα το πάρεις τούτο μέσα στη μεγάλη πτετέλα. Ναι. Αδιπλώνεις το. Διπλώνω το από κάτω. Ένα λεπτό να σε βλέπω σε λίγο, αλλά αν μπορώ. Έτσι πολλά. Ναι. Διπλώνω το. Μπορούμε να αφαιρέσουμε και ακόμα λίγο. Να μην είναι πολλά χοντρό από κάτω. Ναι. Μπορείς να το πιέσεις λίγο να κλείσει. Πιέζεται. Έτσι. Και έτσι, και έτσι. Ναι, κάτσουμε και μέσα στη... Ό,τι εμπεριττό κόφκουμε το. Δεν χρειάζεται πολύ. Το με τα δάχτυλα. Άρα και έγινες μάστρος. Μαθαίνω ρε. Σίγουρα. Παρακολουθώ. Νομίζω να με συμβουλεύει και ο Μιχάλης που δάμε και εδώ. Ο ένας μαθαίνει από τον άλλο. Δύο μυαλά είναι πιο ισχυρά από το ένα. Βέβαια. Αρκεί να συνεργάζονται. Ακριβώς. Ό,τι έχει χοντρό φεύγει. Είναι ωραία να σου πολύ φύλλο. Εγώ κάνω την και με κρέμα αρκετή. Φύλαξε τα σφολιάτη που Να εύκαλες. την φυλάξω. Μαλακή ωραία. Ναι. Και πάει. Πάει εδώ. Φεύγει Μιχάλη μου αυτό. Και πάει εδώ. Και γεμίζει το μισό ταψί. Ναι, κλείουμε την καλά να μην μας ανοίξει βέβαια. Ναι, δεν θα ανοίξει. Το πυρούνι μας έτσι όμορφα. Πάντως είναι πολλά ωραία μπουγάτσα. Ναι, την απολαμβάνουμε εμείς. Ωραία. Πήγαν το πρώτο κομμάτι Μιχάλη μου. Ναι. Πολλά εύκολη. Απλώσουμε εδώ. Έχουμε το ξύλο μας να την απλώσουμε πάνω. Ό,τι Ή τον πάγκο. Ή τον πάγκο μας. Νομίζω ότι θα είναι καλό Μιχάλη. Ναι, μια χαρά. Είμαι και κοντά στο παράθυρο που μου φυσά. Είναι ζέστες ακόμα. Εν έχω την δροσιά του χωριού. Και έτσι ήρθα κοντά στο παράθυρο. Δεν είναι τα ωραία που γίνει. Ναι, έλα. Άντε. Εδώ. Διπλώνουμε. Κόβουμε. Με το τροχάκι να περάσει το περίσσευμα.
Εν το πετάμε το περίσσευμα. Γίνεται εξαιρετική τυρόπιτα με το περίσσευμα. Άρα Μιχαλάκη. Μια χαρά είναι. Ωραία. Άντε. Λίγο παχουλού είδαμε. Αφιά ακόμα λίγο. Πάει και αυτό στο ταψί. Πάει και αυτό στο ταψί. Καλά έτσι να διπλωθεί Στο λίγο από πυρέξου. κάτω για να μην μας φύγει. Ναι. Ένα λεπτό Μιχαλή μου. Έτσι λίγο να το διπλώσουμε από κάτω. Καλύτερα. Έτσι να καθαρεί και όμορφη κιόλας. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Αν θέλεις πει όχι. Εν την κάμπλο. Τώρα τρυπούμε τη για να μην μας φουσκώσει ελαφρά με το πυρουνάκι μας. Το πυρούνι φτάνει μέχρι την κρέμα. Όχι ως την κρέμα, απαλά. Θα βγει που πάνω η κρέμα. Ώστε δεν την τρυπάς πολύ. Απαλά. Ελαφρά ουσιαστικά. Το φύλλο βασικά. Ελαφρά. Το φύλλο είναι ελαφρά. Δεν φτάνει το πυρούνι μέχρι την κρέμα. Όχι, απαλά. Ωραία. Τώρα να μπει στο φούρνο και στα ταυτοποιώ τα άλλα. Ωραία. Πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο. Ωραία. Είναι έτοιμος ο φούρνος μας, φίλες και φίλοι μου, και πάμε. Στη μέση του φούρνου. Στη μέση, να Στον αέρα. Στον αέρα, γιατί να βάλω και 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Κοίταξε την ώρα. Να τη δω. Ωραία. 11:35. Τι θα κάνεις τώρα? Θα κάνω και 2 χαλουμότες. Άρα παίρνεις λίγο χαλούμι, το κόβεις σε κυβάκια, Χαλούμι. σε μικρά κομματάκια. Ναι. Τούτες είναι τα έκτακτα που γίνονται. Είναι τούτα που μου αρέσκουν παραπάνω εμένα. Σήμερα μόνο κεφίρι πια νομίζω. Ναι. Το γλυκό. Θα το βρείτε φίλες μου στις συνταγές μας. Εξαιρετικό είναι το κεφίρ. Εξαιρετικότατο. Και πολύ πολύ ωφέλιμο. Θα βάλεις και λίγο Να βάλω και από το δυόσμι μου. λίγο ένα αποξηραμένο δυόσμο. Ναι, μοσκομυρίζει. Έχουμε πάρα πολύ, ακόμα και φρέσκο, έχουμε Ναι, από κάτω ναι. πεσκαριστικές, γεμάτον όποτε θέλουμε. Φέρε μου τον ηθιά η Χριστάλλα από την Κυπερούντα. Και πολύ μυρωδάτος, το φυτό δηλαδή. Και έβαλε μου μια ημέρα που ήρθαν και πάνω. Πριν χρόνια πολλά. Πριν χρόνια μπορεί να έχει και 20 χρόνια. Και από τότε έχουμε δυόσμο και δίνουμε Ναι, να είναι καλά. δυόσμο. Θα το ζυμώσεις τώρα τούτο, Ναι, όξα. καλή μου. Να το αφήσουμε και στεχνώσει για να θέλει πάλι αλεύρι. Πειράζει καλή μου λίγο. Λίγο αλευράκι. Λίγο, δεν θα βάλουμε πολύ να μας φίξει ζύμη. Εν τω μεταξύ, είπαμε ότι η σφολιάτα είναι... Χωρίς βούτυρο. Χωρίς βούτυρο. Είναι νηστίσιμη. Άνοιξε με το χέρι νομίζω. Έτσι είναι να κάνουμε καλή μου. Άρχισε τη γέμιση μέσα τη μισή. Είναι πια κουταλάκι. Δεν πειράζει, μια χαρά είναι. Εγώ πάντα... Πιέζεις τα γελίων έτσι να μπουν μέσα. Ναι. Α, Και μετά μόνο με τη σκέψη ότι θα φάω αυτήν την χαλούμοτη. θα φάεις μεσημέρι. Τρέχουν τα σάλια μου. Ωραίες βάλουμε και αυγό από πάνω. Θέλουμε χτυπημένο αυγό. Μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Μυρίζει ωραία το τη σφολιάτα. Μυρίζει και το χαλούμι με το δυόσμο, ωραία. Να έχει πολικό, Μιχάλη, χαλούμι. Έτσι, μ' αρέσει. Πολικό. Ωραία, κάνετε και με τον τρόπο τυρόπιτες, φίλες μου. Και να πιάτε τη σφολιάτα που έχει και βούτυρο μέσα. Εμείς επειδή μας περίσσεψε τούτη, να την χρησιμοποιήσουμε τούτη. Άλλο ένας τρόπος κατασκευής τυρόπιτας. Το κανονικό Τούτη, να break. μας θέλουμε να λείφουμε και με αυγό, αλλά εμείς δεν θα την αλείψουμε με αυγό. Θα τις βάλεις τώρα στο φούρνο. Να τις βάλω, τρυπούμε τις απαλά και αυτές. Πάει Μιχάλη μου. Πάμε. Άντε. Και κάνουμε και τις 2 τυροπιτούλες του Να τις Μιχάλη και μια του παρακολουθούν. Γιώργου μου. Ωραία. Ναι, ήταν και 35, έχει 10 λεπτά τώρα, είναι και 45. Μετά από 30 λεπτά αρχίζει να παίρνει χρώμα, αλλά θέλει ακόμα. Ναι. Πώς σου φαίνεται? Έχει περάσει μια ώρα. Να δω. Θέλει ακόμα λίγο ή πήρε χρώμα? Πήρε χρώμα. Ωραίο. Όχι, πήρε χρώμα. Πήρε Είναι χρώμα. ωραίο νομίζω. Να το αφήσουμε να κρυώσει. Γιατί έκαμες δύο και δεν έκαμες μία? Είναι πιο εύκολο να δωρήσεις και σε κάποιον. Μάλιστα. Εγκλειστό με το φίλο του, είναι πιο εύκολο να βγει και κρέμα.
Άρα είναι πιο εύκολο να το διαχειριστείς και είναι και πιο εύκολο στο φάγωμα. Και αν θέλουμε να δώσουμε σε κάποιον τη μισή, είναι πιο όμορφο δωράκι. Το να δώσεις τη μισή έτσι να φαίνεται μία μικρή παρά μισοκομμένη. Θα την αφήσουμε να κρυώσει, Μιχάλη μου, Ναι. και θα την πασπαλίσουμε με ζάχαρη νάχνη και κανέλα. Μπορεί και έτσι να σερβιριστεί, αλλά εγώ της βάζω ζάχαρη νάχνη και κανέλα. Μάλιστα, Τώρα διότι... είναι ζεστή, δεν μπορούμε να βάλουμε, διότι θα απορροφηθεί. Διότι αυτή είναι η μπουγάτσα όπως εμείς την προτιμάμε. Με ζάχαρη νάχνη και με κανέλα. Να την απολαύσουμε όπως ωραία. εμείς την προτιμάμε. Μυρίζει ωραία. Ωραία. Άφησε την εδώ. Τι βάζεις? Τώρα βάλουμε τη ζάχαρη νάχνη, Μιχάλη. Προαιρετική ζάχαρη άχνη. Ό,τι θέλει ο καθένας. Βάλουμε και την ώρα που το σερβίρουμε να θέλουμε να κοβαλεί. Όποιος θέλει. Όποιος θέλει. Και κανελίτσα, όποιος θέλει. Εμάς επειδή μας αρέσει. Θα βάλουμε και την Μπόλικη, κανελίτσα. Ωραία. Η μπουγάτσα της Ελίζας. Και να δοκιμάσετε, Γιώργο, και να πείτε ότι είναι καλή, α. Ή καλή ή κακή, θα πείτε τι ωραία που είναι. Το Μιχάλη. Ωραιότατη. Άντε ρε Γιώργο, έλα. Ρε, δεν είναι ωραίο κρέμα. Να πεις είναι καλή. Ναι. Και να μένει καλή θα πεις είναι Αλλιώς καλή. είναι αποκλείδες. Πραγματικά καλή, όχι σαν θέμα αποκλήρωσης. Άντε, αν και σε ένα κομματούι. Είναι ευκαιρία, το κρέμα πρέπει να βάλουμε. Πώς είδαμε. Όχι, όχι. Άντε, Το κόψε κομμάτι. εσύ. Τέλεια. Ευχαριστώ. Αν με χαλουβά. Ναι. Είναι πολλά ωραία. Εγώ μπορώ να φάω τώρα μεταϊσμένη. Εντάξει, ένα μικρό κομματάκι γιατί και εγώ είμαι ταϊσμένος. Ωραία ρε. Πολύ ωραία. Μιχάλη μου, θα το βάλουμε στο ψυγείο. Θα το βάλουμε ξυσκέπαστο στο ψυγείο για να μην μας μαλακώσει το φύλλο. Και ο 3 ημέρες να φαγωθεί. Σιγεία σας. Α. Και εσύ να πεις ότι είναι ωραία. Ωραιότατη. Πράγματι ωραιότατη. Ωραία. Είναι ωραία όμως. Φτιάξτε τη φίλες και φίλοι, απολαύστε τη, γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Γεια σας. Η μπουγάτσα της Ελίζας. Θα σας κόψω ένα κομμάτι να πάρετε κάτω. Απολαύστε Αύριο την, το πρωί. γράψτε μας στα σχόλια σας και να είστε καλά.